Γιαννακίδου, εσείς εκπροσωπείτε εν μέρη τη συγκυβέρνηση. Το ΠΑΣΟΚ ήταν ένα από τα κόμματα που συνέχισε να συνεργάζεται με τη Νέα Δημοκρατία και να ηγείται της συγκυβέρνησης μαζί με αυτή. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αν θεωρείτε ότι δημοσκοπικά έχετε πληρώσει μεγαλύτερο κομμάτι από αυτό που σας αναλογεί για ό,τι ζει ο ελληνικός λαός και φυσικά πώς θα πείσετε τους ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ να ξαναγυρίσουν πίσω και να εμπιστευτούν ένα κόμμα που έχει πάρει σκληρές αποφάσεις με απόκλιση της ιδεολογικής του ταυτότητας. Λοιπόν, πιστεύω ότι πραγματικά το ΠΑΣΟΚ κρίνεται πάρα πολύ άσχημα, θα το έλεγα εγώ, γιατί θεωρούν υπεύθυνο το ΠΑΣΟΚ στη συγκυβέρνηση. Στη συγκυβέρνηση όμως το ΠΑΣΟΚ προσπάθησε να βάλει το δικό του το στίγμα και στην περιοδία μου στα χωριά τώρα που συζητώ με τους πολίτες βλέπω ότι και αυτοί δεν πείθονται ότι μπορούν τα πράγματα να γίνουν καλύτερα, μπορούν να βρεθούν τα χρήματα. Κύριε Μανατίδη, δεν πείθονται ότι θα μπορεί να γίνει μονομερός κούρεμα του χρέους. Δεν μιλήσαμε για μονομερή ενέργεια, επειδή μου απευθύνεται το λόγο. Δεν είναι πολιτική απόφαση αυτή. Κύριε Μανατίδη, υπήρξαν και τέτοιες απόψεις, αυτό θέλω να πω, μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Και απλώς συζητώντας με τους πολίτες, εκείνο που διαπίστωσα στους πολίτες ήταν το εξής, ότι δεν πιστεύουν ότι μπορεί να γίνει κάτι, αλλά έχουν μια αντίδραση. Εκεί ήθελα να γυρίσω σε αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι βγάζουν την αντίδρασή τους προς το ΠΑΣΟΚ και εκεί ακριβώς τους εξηγώ εγώ ότι το ΠΑΣΟΚ συγκυβέρνησε μαζί με τη Νέα Δημοκρατία και με τη ΔΙΜΑΡ και μάλιστα με πρόταση του Πρόεδρου του ΠΑΣΟΚ, του κ. Βενιζέλου, προσκλήθηκε και ο ΣΥΡΙΖΑ να μετέχει. Γιατί θεωρούσε ότι πρέπει να υπάρχει εθνική συνεννόηση, διότι η χώρα ήταν σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Όπως ξέρουμε, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν δέχτηκε, η ΔΙΜΑΡ δέχτηκε, έγινε η τριμερής κυβέρνηση και βέβαια μετά αποχώρησε η ΔΙΜΑΡ με τα γνωστά αποτελέσματα. Εσείς πώς θα πείσετε τους παλιούς ψηφοφόρους του ΠΑΣΟΚ? Θα επανέλθετε στην διακήρυξη της 3ης Σεπτεμβρίου, αλλάζετε γραμμή σαν κόμμα? Πώς θα πείσετε τους ανθρώπους που σας εμπιστεύτηκαν για χρόνια και τώρα δείχνουν να μην σας εμπιστεύονται, να γυρίσουν ξανά και να βάλουν την ψήφο τους στο κόμμα σας? Ότι εμείς τους προσπαθούμε να τους πείσουμε λέγοντας ότι βάζουμε πλάτες και βάλαμε και πλάτες σε μια συγκυβέρνηση, γιατί πιστεύουμε ότι πρέπει να συνεννοηθούμε. Πρέπει να συνεννοηθούμε και μάλιστα να συνεννοηθούμε όλοι. Να καθίσουμε σε ένα τραπέζι και να συνεννοηθούμε όλοι. Η κατάσταση δεν είναι μια ομαλή κατάσταση. Σε μια ομαλή κατάσταση κανείς παίρνει κάποιες αποφάσεις. Όταν όμως υπάρχει μια κρίση και η χώρα καταραίει, τότε πρέπει να γίνουν προσπάθειες συνεννόησης. Και εμείς πιστεύουμε στην πολιτική σταθερότητα. Μια τελεία, κυρία Γιαννακίδου, αν θέλετε. Ωραία. Κυρία Παυλίδου, θα ξεκινήσουμε μια πιο προσωπική ερώτηση.